Καλημέρα, λέγομαι Μαρία, δεν ξέρω να τραβάω σωστά βίντεο, δεν έχω καμία ιδέα τι είναι αυτό και πώς γίνεται. Θέλω να μιλήσουμε για αυτοάνοσα νοσήματα και για διάφορα άλλα θέματα που μπορεί να μας απασχολούν όλους. Μιλάω βλάχικα γιατί μένω άρτα, άρα είναι δύσκολο πολλές φορές να με καταλάβετε, αλλά προσπαθώ να τα λέω λίγο πιο φυσιολογικά. Ανήκω σε μια κατηγορία ανθρώπων που πάσχω από διαβήτη τύπου 1, σκλήρινση κατά πλάκας, επινεφριδιακή ανεπάρκεια, μεγαλοβλαστική ανεμία, νόσο Χασιμότο και διάφορα άλλα μικροπράγματα τα οποία συμβαίνουν κατά καιρούς όταν ξεκινάς με διαβήτη. Ο διαβήτης τύπου 1, όταν γενικά εγώ αρρώστησα, θυμάμαι γύρω στα 20-22 χρονών, ο διαβήτης τύπου 1 αν δεν τον προσέχεις υπερβολικά μπορεί να εξελιχθεί περίεργα και να σου βγάλει και άλλα νοσήματα μέσα στο χρόνο. Λοιπόν, αυτό που θέλω γενικά να πω στον κόσμο είναι έτσι για μένα. Εγώ τώρα ας πούμε βγήκα χύμα, δεν βάφτηκα, είναι όπως είμαι το πρωί μες στο σπίτι. Δεν με ενδιαφέρουν πολύ αυτά, δεν έχω κόμπλεξ. Και γενικά ήθελα να μιλήσω με ανθρώπους που πάσχουν από πολλά προβλήματα και να πούμε κάποια πράγματα που μπορεί να τους αφορούν. Όπως για παράδειγμα, όταν αρρώστησα με διαβήτη τύπου 1, θυμάμαι ήμουν μικρή γιατί τώρα είμαι 43 και θυμάμαι ότι πάρα πολύ κόσμο τον έβλεπα